Ναι. Ναι. Όλα καλά. Οκ. Εσύ είχαμε στείλει, ήσουν η ομάδα 46 και ήταν 2 παρατηρήσεις είχες, λύθηκαν και 2. Ναι. Έτσι. Εσείς ποια ομάδα είστε? 43. Αχα. Λοιπόν, πού να ξεκινήσουμε? Καύση. Το θέμα, έτσι. Είναι η βιομάζα από την προηγούμενη άσκηση, καίγεται σε καυστήρα, δίνεται η θερμοκρασία των απαερίων, δίνεται το σιό στα απαέρια, δίνεται η περίσσια αέρα. Να υπολογιστεί η ωφέλιμη θερμική ισχύς και η απόδοση. Ο καυστήρας χρησιμοποιείται για την υπερθέρμανση ατμού στους 500 Κελσίου σε ατμοστρόβιλο. Η ηλεκτρική και θερμική ισχύς της διάταξης καυστήρα ατμοστροβίλου και η ηλεκτρική απόδοση αν η πίεση του ατμοστροβίλου είναι 10 ΜΠΑ και η θερμοκρασία στο συμπυκνωτή 80. Δίνονται οι αποδόσεις αντλίας και στροβίλου, σε τροπικές, και τα οικονομικά, να υπολογιστεί και ο χρόνος αποπληρωμής των ιδίων κεφαλαίων. Σας δίνω και τις τιμές που δίνει ο νόμος 3851. Λοιπόν. Έχω εδώ ένα πρόβλημα στην περίπτωση του 43, που για το οξυγόνο, εκεί που γίνεται η επαλήθευση, μου βγάζει ότι είναι 0,00010. Στο Β43 έχεις θέμα. Δεν έχω κάνει λάθος, επειδή το έκανα στο χαρτί. Ναι. Όλα τα υπόλοιπα μου βγαίνουν σωστά. Άρα παίρνω σωστά τα μου. Και πόσα μηδενικά έχεις πριν από το 10? 3. 3 μηδενικά πριν από το 10. Λοιπόν, το οξυγόνο είναι η τροφοδοσία οξυγόνου. Εκεί δεν έχεις λάθος. Συν το 100 μείον Β20 μείον Β19 είναι το ξέτ βιομάζα. Το Β20 είναι η τέφρα, το Β19 είναι η τέφρα, το Β20 είναι η υγρασία. Άρα το 100 μείον Β20 μείον Β19 δια 100 είναι το ποσοστό της ξέτ βιομάζας σε 1 κιλό βιομάζας. Επί το Β27 επί το οξυγόνο, οι υπόλοιποι έχετε λάθος αυτό. Το Β27 είναι το οξυγόνο σε μολ ανά κιλό ξέτ βιομάζας. Γιατί πολλαπλασιάζω το οξυγόνο σε... Αυτό εδώ δηλαδή τι είναι? Είναι αυτό και αυτό είναι το 42,5 της βιομάζας, ενώ 42,5 και 6,5 μας κάνει 49, άρα αυτή εδώ η σύσταση είναι της ξέτ βιομάζας. Και λέμε στην ξέτ βιομάζα έχουμε τόσο, στην τόσα μόλ ανά κιλό ξέτ βιομάζας, είναι μόλ ανά κιλό ξέτ βιομάζας. Εδώ δηλαδή το μόλ ανά κιλό θα ήταν, επειδή αναφέρεται εδώ στο ξέτ βιομάζα, είναι μόλ ανά κιλό ξέτ βιομάζας. Οπότε σωστά εδώ τα μόλ ανά κιλό ξέτ βιομάζας πολλαπλασιάζονται με τα κιλά ξέτ βιομάζας ανά κιλό βιομάζας.
κιλά ξετ βιομάζας ανά κιλό βιομάζας επί μολ ανά κιλό ξετ βιομάζας μένουν μολ ανά κιλό βιομάζας και είναι δια 2 γιατί εδώ έχουμε ατομικό οξυγόνο ενώ εδώ έχουμε αέριο οξυγόνο. Συν F17 δεύτερα συν της υγρασίας. Εντάξει, το έχετε τον τύπο τώρα. Εσύ στον υπολογισμό αυτό έχεις βάλει έτσι κελιά ή έχεις βάλει κάποιο νούμερο? Το έχω κάνει με τους δύο τρόπους, αλλά τώρα το έχω αφήσει ένα νούμερο και το έχω βάλει έτσι. Το νούμερο είναι το θέμα, είναι στρογγυλοποίηση. Σε ποιο πραγματάκι έχεις αφήσει νούμερο? Όλα τα έκανα με νούμερα. Δεν έχεις μέσα συντεταγμένες? Ναι. Ναι. Τη βιομάζα και τους συντελεστές που έβαζα τους έβαζα. Ναι, το πρόβλημά σου είναι εκεί. Ότι άμα κάνεις τον υπολογισμό στο χαρτί και μεταφέρεις μέσα από τα νούμερα, δεν μπορείς να έχεις όλα τα δεκαδεκά που έχεις στη μνήμη του Excel. Θα πρέπει μέσα στον υπολογισμό σου να μην εμφανίζεται κανένα νούμερο. Να είναι το κάθε νούμερο σαν κελί από εκεί που έχει υπολογιστεί. Δηλαδή, εδώ το 26,56 είναι 26,55555 ατελείωτα 5. Εσύ κάπου το έχεις τρογγυλοποιήσει το αντίστοιχο. Δεν μπορεί να έχεις βάλει τόσα πεντάρια που μπορεί να έχει μέσα 40 πεντάρια το Excel. Στον υπολογισμό του, άσχετα το τι δείχνει. Οπότε εκεί είναι το θέμα. Είναι θέμα να γίνει όλος ο υπολογισμός με συνταγμένες από κελιά. Άλλο πρόβλημα. Εσείς δεν ζητήσετε καύση? Εσείς? Ναι. Για πες εσείς. Μπορείτε να μου πείτε πώς το υπολογίζει τον ατμόσφαιρο βίλου? Εδώ. Sorry να πάμε σε λίγο στη διάλεξη. Ο ατμός του βίλου είναι η ωφέλιμη θερμότητα από την καύση προς H2-H3. Νίκο, Κασούλη φίλος, ποιος είναι το επίθετο? Το Κασούλη. Είναι θεοφύλακτος. Θεοφύλακτος, πες τώρα παιδί. Ναι, εμείς έχουμε έχει στην παραγόμενη θερμότητα. Στην παραγόμενη θερμότητα. Τι θεματάκια έχει στην παραγόμενη θερμότητα? Νομίζω ότι είναι βάζει σωστά το αλλά μας το δίνει λάθος του διευθυντή. Σας δίνει λάθος. Πώς τον έχετε υπολογίσει στην παραγόμενη θερμότητα? Εμείς βάλαμε... Τι είναι η παραγόμενη θερμότητα, καυστήρας? Παραγόμενη θερμότητα. Έχετε λάθος νομίζω. Εγώ? Τι? Νομίζω πρέπει να πολλαπλασιάσετε με 0,75 κανονικά που είναι η ξέπτη ομάδα, αλλά για όλους δεν είναι 0,75 ξέπτη ομάδα. Δεν το άλλαξε αυτό? Νομίζω το άλλαξα. Όχι όλο, το ΔΧ. Το ΔΧ ξέπτη ομάδα για να κάνει τη ΔΧ ομάδα. Το ΔΧ ξέτ βιομάζας είναι... εδώ αυτό, Ενώ πρέπει να είναι για το κάθε ένα διαφορετικό τρόπο. Ναι. Δεν το έχω αλλάξει αυτό, δεν το έχω πει μέσα στο εξάμηνο. Οπότε θα πρέπει να στείλω την καύση βιομάζας ξανά στο κοσμαδάκι για τις επόμενες διορθώσεις. Εσείς πώς την έχετε υπολογίσει τη θερμότητα? Εμείς πήραμε τον τύπο που έχει εδώ, που είχε κάνει. Ναι. Βάλετε ακριβώς. Για αυτό βασικά Εσύ πώς το έχεις προσέξει αυτό το 0,75? Έβαλα και εγώ το δικά μου δεδομένα. Βασικά έδειξα την άσκηση με τα δικά σας δεδομένα στα κόκκινα κοιλιά και έβαζα άλλο νούμερο από αυτό που έβλεπα στο βίντεο. Οπότε λέω, έκανα τέλος πάντων το δικό σας το νούμερο που έβγαινε και λέω λογικά θα είναι λάθος εδώ πέρα στη βιομάζα με το ΔΧ και έβγαλα ότι είναι 0,75, καταλάβατε. Θα το έκανα αντίστοιχα με το σωστό το δικό σας.
Εμείς βάλουμε και την παραγωγή υγρασία, δηλαδή βάλαμε όλα στα παραγωγή θερμότητα. Στην παραγόμενη θερμότητα, για πείτε πώς την υπολογίσατε. Την παραγόμενη υγρασία. Λέω ότι την παραγωγή θερμότητα σου λέω αυτό που σου λέει. Το Β43-93. Τα μόνο του διοξιδίου, επειδή τη σταθερότητα που έχει μέσα στο... Τα μόλ του διοξιδίου πόσα είναι? Σε εμάς 36,03. Έχουν υπολογιστεί αυτά πιο πριν? Ναι, Ναι, για να πει και το να πω ισοζύγιο. μετά. Βγάλαμε το ισοζύγιο. Α, ναι. Οπότε έχετε τα μόλ διοξιδίου επί 3,93. Τα μόλ του μονοξίδιου επί τα μεγαλύτερα. Οπ. Τα μόλ του μονοξιδίου, όχι 110, όχι. Γιατί? Αυτή είναι παραγόμενη θερμότητα, είναι προϊόντα μείον αντιδρόντα. Το ΔΧ σχηματισμού του μονοξιδίου είναι 280 κάτι. Όχι, το 10,5 είναι. Ναι, Α, 110 είναι. Το 10,5. Ναι, οκ. μετά το F18, δηλαδή παραγόμενη θερμοκρασία επί 2,85. Ναι. Μείον το Β30. Επί το 100 μείον την 4 μείον την υγρασία, 10. Ναι. Οπότε τώρα πρέπει να σας έχει βγει σωστό, ήταν μάλλον το δικό μου το λάθος που βγάζει το δικό σας λάθος. Και πρέπει να ξαναστείλω την καύση στο κοσμαδάκι. Και μην ξαναστείλουμε δηλαδή αυτά, έτσι. Εσείς το ξαναστείλετε. Θα το ξαναστείλετε ξανά για διόρθωση. Μετά έχουμε λάθος στη δυναμικότητα. Κάποιο τύπο λίγα δεν είναι λάθος στην δυναμικότητα. Πώς την έχετε υπολογίσει τη δυναμικότητα? Εμείς πήραμε το F22 που είναι το παραγωγή βιομάζας που είναι σε τόνους ανά έτος. Ναι. Ωραία. Την πολλαπλασιάζουμε επί του W electric που έχουμε πει κάτω χαμηλά στο μονοστρόβιο. Ναι. Επί 1000 για να το κάνουμε κιλά. Ναι. Και επειδή είναι ανά έτος, και θέλουμε εμείς να το κάνουμε μαζικό, διαιρούμε 765, 3624. Και ξανά για 1000 να το ανεβάσουμε μέγαβατ. Σωστό δεν ακούγεται. Εμένα το βγάζει τελειώσει το κάνω έτσι. Ναι, και σε εμάς το έχουμε δώσει. Μα εσείς έχετε 57 ή μη. Εμείς βέβαια μικρώνουμε πολύ έτσι. 0,12. Λοιπόν, για δώστε μου λίγα τα δικά στα νούμερα για να μην ψάχνετε στον τύπο. Πόσα περίσσια αέρα έχετε? Εμείς έχουμε 50%. Θερμοκρασία, καυσαέριο. 137. 137 θερμοκρασία. 0,22 το άλλο. 76%. Τελεία εδώ. Πόσο? 76. Και άνθρακα. 49, 10. 49. 7. 7 εντελώς. Ναι. 43,9. Ναι. 3 3. και 7,2. 7,2. 7,2. Εδώ τώρα κλείναμε κάτι με δοκιμή και σφάλμα. Ναι, να σας δώσουμε λίγο και παραγωγή βιομάζας που πρέπει να τον δώσουμε να σας παραγωγή βιομάζας, ναι, πείτε μου και αυτό. 981,63. 981,63 Και 35,10. 981,63 τόνοι βιομάζα στο έτος. Ναι. Αποκλείεται. Εντάξει, αυτό είναι μπορεί να λάβει την προηγούμενη άσκηση. Δεν παίζει ρόλο σε αυτή την άσκηση. Τι λέω, είναι λίγο δηλαδή αυτό. Βέβαια. Αυτό είναι ούτε ένα στρέμμα βιομάζας. Όχι, είναι 900 στρέμματα. Λες να έχετε τόσο λίγα στρέμματα. Λοιπόν, αν σας το δίνει λάθος στην προηγούμενη άσκηση, θα το δούμε την προηγούμενη άσκηση. Και 35,5. Πόσο? 35,5. 35,5.
5. Ναι. Κλείνουμε αυτό, έτσι δεν είναι? 0,71,8. Κάτσε να το κλείσω. Αυτό είναι στο δεδομένα. $0,70 και η δυναμικότητα βγαίνει 0,13 ΜΒ. Είναι εδώ. F22 είναι τόνοι βιομάζας. Γιατί το διαιρώ με το ξέτ εδώ, πώς την ισχύ πώς την έχουμε. W electric κιλό, 1 κιλό βιομάζας. Αυτό το 981,63 είναι τόνοι βιομάζας πάλι, έτσι. Οπότε η τόνοι βιομάζας για... Μήπως είναι ξέτ. Παραγωγή βιομάζας να είναι ξέτ. Έτσι πως βλέπω εδώ την πράξη. Άμα είναι έτσι πράξη είναι ξέτ τότε. Στο προηγούμενο θέμα απλά αυτό και εμείς βάλαμε, επειδή λέει βιομάζα, δεν κάναμε εμείς χωρίς την τέφρα και χωρίς την υγρασία. Βάλαμε όλοι. ναι. Εσείς Και εμάς το παίρνει λάθος. και σε εσάς το παίρνει λάθος. Ναι. Και εγώ δεν έχω βάλει τη αυτό που βάλετε. Και στο δίνει λάθος. Ναι. Για να δούμε λίγο το προηγούμενο θέμα. Να κλείσω αυτό χωρίς save. Ή όχι, θα πάμε στο προηγούμενο θέμα και θα βάλουμε τα δεκάστητα νούμερα. Για πέστε μου λίγο τα δεκάστητα νούμερα στο θέμα 6. 174 Χιλιόμετρα. ναι. 410 174 χιλιόμετρα. 410. Στραματική απόδοση 2,15 2,15. 2,15 και άνθρακα είπαμε 49,1 και υγρασία 7,2. Η βιομάζα σας είναι 949.000 τόνοι βέβαια κανονικά. Τόνοι βιομάζας. Εσείς πώς το βρίσκετε? Παραγωγή βιομάζας, τόνοι βιομάζας αναστρέμμα. Άρα είναι κανονική βιομάζα. Σε αυτό εδώ είναι κανονική βιομάζα και στην ουσία εγώ δεν πρέπει να διαιρέσω με αυτό. Μάλλον. Επίσης, στο κάψα το φέρει εκεί, κάψα το φέρει δεν είναι υπόψη, 2%. Τι κάνει το κάπου 43? Απόδοση δεν είναι. Όχι, εγώ. Δεν μπορεί να γίνει. Ναι, 0,12. Και το άλλο είναι 0,32. Αυτό εδώ, Πάλι άμα βγάλεις. άρα και εδώ αυτό.
Και ένα χαρτί και ένα στυλό να σημειώσω λιγάκι. Ένα γραμμάκι μικρό. Στυλό δεύτερο. Αυτά έτσι κι αλλιώς είναι μέσα κόκκινο, ναι, αυτό κανονικά είναι επί 1000, παιδιά. Δεν έχει σημασία, αφού οι πράξεις παίζουν. Λοιπόν, μετά έχουμε τα έσοδα ηλεκτρικής ενέργειας. Είναι η δυνατότητα επί την τιμή, έτσι. Ναι. Εγώ τώρα έχω βάλει να διαλέγει ποια τιμή έχετε πάρει με αυτές τις τρεις. Τι 200. Ναι, γιατί είναι πολύ μικρό. Το δικό σας στη 200 παίρνει. Εμείς έτσι να το κάνουμε. Όχι. Στον τύπο να το βάλουμε σαν τύπο. Όχι, όχι. Αυτά πρέπει να πιάνει για την οποιαδήποτε ομάδα. Και εδώ έχετε διαφορά. Ναι, εμάς γίνονται 85.000 με εσάς 200. Για μισό λεπτό, είναι τώρα ακόμα κλεισμένο αυτό. Ναι. Για πείτε μου λίγο το τύπο. Το F27. Το ένα λεπτάκι F27. Ναι. Επί το οικονομικό δίκτυο. Το L8. Το πρόσθετο. Επί το L8. Ναι. Και όλο διάλογο. Και αυτό επί 3 ξέρω. Επί 3. 600. 3.600. Όχι, δεν είναι 3.600. Είναι ΜΒ και ναι, 24 επί 365. Είναι ΜΒ επί ώρες για να βγει ΜΒ-ώρες. Εγώ έτσι το έκανα, όμως το πέτετε λάθος. Έχεις βάλει τα ΜΒ. Για να δούμε λίγο εδώ. L8 επί F27 επί 24 επί 365. Εσύ πόση δυναμικότητα έχεις? Γιατί στο 80. Άρα πρέπει να πάρεις το 150. Ναι. Το έβαζε έτσι κατευθείαν κάτω το κελί εκεί πέρα, χωρίς ήθο, όπως το κάνετε εσείς. Ναι. Δεν είναι λάθος. Και σου βγάζει λάθος. Θες να το φέρεις να το δούμε? Δεν το έχω μαζί. Ούτε τιμή θυμάσαι. Όχι, αλλά θυμάμαι πολύ καλά ότι είχα τον ίδιο τύπο και ακριβώς από κάτω και στα έσοδα της τεχνικής, που έβαζα πάνω 24 επί 365 επί 20 επί τα ΜΒ θερμικής ενέργειας από πάνω και πάνω το παιδί λάθος. Εσείς, παιδιά? Εμείς όταν πήγαμε δεν είχαμε κάνει ακόμα τα οικονομικά και δεν πρόλαβα να ξαναστείλουμε μέχρι χθες που βγήκαμε. Πώς είναι? Σε μήνα. Εγώ το είχα κάνει λάθος. Πώς? Σε μήνα. Σε μήνα. Το είχα κάνει λάθος. Δεν το διόρθωσα, δεν έχει και διόρθωσα. Και εμείς το στείλουμε χθες και δεν προλάβαμε να το στείλουμε πριν που διορθώσω, οπότε δεν ξέρω αν άρεσε κάτι. Και δεν το έχεις μαζί στο δισκάκι? Όχι. Είναι οι διορθώσεις που έγιναν την Παρασκευή. Χθες δεν πρόλαβα να το στείλω πριν τις διορθώσεις, θα στείλω μετά. Δεν κατάλαβα. Εσύ πήρες διορθώσεις την Παρασκευή και στο έχει λάθος. Δεν το κλάσω. Και μετά τι έκανες? Δεν άλλαξε κάτι. Απλώς έψαχνα να δω ποιο είναι το λάθος και δεν μπορούσα και το ξανά εστιάσει. Λοιπόν. Εσείς είστε για το 150. 5. Λοιπόν, αν αυτό εδώ είναι μικρότερο από 5, τότε αν είναι μικρότερο από 1, F27 επί L8, 24 επί 65. Αλλιώς F26 επί L8, αλλιώς F25 επί L8, επί 24 επί 365.
Να τσεκάρουμε τη διόρθωση. Για πες ομάδα. Ομάδα 30. Λάμδα 14, λάμδα 15. Οκ. Και εμείς ένα δεύτερο προβληματάκι έχουμε για την άσκηση χρόνο αποπληρωμής. Βάζω το EBT προς τα ίδια. Όχι, το επιδητή τα καθαρά κέρδη θέλει. Καθαρά. Καθαρά κέρδη προς. Τα ίδια προς καθαρά κέρδη. Ναι. Και εγώ το έκανα έτσι, να το βάζει τα λάθος. Ίδια προς καθαρά κέρδη και το παίζει λάθος. Είσαι σίγουρη? Α, ναι. Εδώ είναι πάει για επένδυση, δεν είναι τα ίδια, βέβαια. Εσάς? Νομίζω καλά μας το είπες τώρα. Θα το δεχτείτε εσείς δηλαδή. Ναι. Θα ξαναστείλετε όμως τα θέματα. Αυτά όμως αν τα έχουμε στείλει χτες, Ξανά. δεν έχουμε κατέβει, δεν έχουμε κατέβει. Τα στείλαμε μετά από η διόρθωση. Ναι. Μετά. Είναι ανεβασμένα ήδη. Δεν είναι διαγράφεται, όμως το αυτός να διαγράψεις. Μήπως δεν διαγράψεις. Δεν μπορώ να ξανακάω στο κλασί, έχει κάνει και Ναι. δεν μπορεί να μετάσει πάνω. Θα το στείλετε μόλις κατέβει. Λοιπόν, να πω στο Κοσματάκι να κατεβάσει όλα τα Άμα θέματα. στείλει και τα διαβάτη. Αν γίνεται να τα κατεβάσετε όλα και να τα ξανανεβάσουμε πότε σε Ναι. Πρέπει να διορθωθούν. Γιατί είναι και άλλες ομάδες. Εντάξει, ναι. Να σας ρωτήσω, οι διορθώσεις κατά πότε γίνονται τώρα. Τώρα που πάμε για εξετάσεις και επειδή προκύπτουν αυτά, θα αποφασίσουμε να δούμε ποιες είναι όλες οι διορθώσεις. Τώρα βλέπω υπάρχει εδώ, πρέπει να ξαναστείλουν, να ξαναγίνουν διορθώσεις στο θέμα καύσης. Να δούμε και πόσα άλλα είναι και θα πρέπει να πάρετε διορθώσεις μάλλον την Παρασκευή ή τη Δευτέρα. Και μετά θα σταματήσουμε, δηλαδή. Όχι, παιδιά, αν μπορείτε να ξαναστέλνετε, ναι. Κάθε πότε τώρα θα γίνονται οι διορθώσεις, κάθε πότε θέλετε. Να μας πείτε λίγο κάθε πότε είναι να ξέρουμε για να μην... Όμως να γίνει τώρα πρώτη φορά δεν ανεβάσαμε και μετά να το ανεβάσει στην ώρα. Και δεν προλάβουμε να Δεν προλάβω, δηλαδή θες να ανεβάσουμε και εγώ δεν ξέρω αν θα γίνει χτες το μεσημέρι, όσο το κάνει χτες το βράδυ. Ναι. Θα το συζητήσουμε με το Κοσματάκι. Να ανεβαίνουν διορθώσεις κάθε Παρασκευή δίνεται το μάθημα, οπότε να ανεβαίνουν 2 Δευτέρες. Έχουν 2 Δευτέρες μας το μάθημα. Δευτέρα. Ναι. Και μετά θα σταματήσουν. Όχι. Μέσα στο καλοκαίρι θα διορθώνονται, αποκλείεται. Σε περίπτωση κάποιος περάσει τις πρόοδους και μπορεί να στέλνει ακόμα διορθώσεις πριν μέχρι να βγει ο βαθμός σου. Θα ξαναβγούν οι διορθώσεις κάποια στιγμή πριν από την εξεταστική του Σεπτεμβρίου. Η τελευταία προθεσμία για αυτή την εξασκή στις ασκήσεις πότε θα είναι? Την άλλη Δευτέρα. Που θα ανεβούν διορθώσεις. Εσείς μπορείτε να στείλετε μετά μέχρι το μάθημα, ας πούμε, και λίγο μετά, 2-3 μέρες μετά. Καλά είναι, θα ανεβούν άλλες 2 διορθώσεις. Τι? Θέλετε να κάνουμε πάλι φροντιστήριο? Το δίνουμε Παρασκευή 24. Να πούμε την Πέμπτη 23 να κάνουμε φροντιστήριο. Τι ώρα γράφετε? Θα κάνουμε μετά.
Να διαβάσουμε μια μέρα. Πότε να κάνουμε ένα φροντιστήριο? Το τελευταίο δικό σας φροντιστήριο πότε είναι, αυτό σήμερα? Ναι. Την Δευτέρα του κοιτάξω, πόσο άλλο. Δεν σου λέει για την τελευταία πρωτοβουλία. Λοιπόν, να βάλω ακόμα ένα φροντιστήριο την επόμενη εβδομάδα. Να γίνει όμως διορθώσεις τώρα. Ναι, θα γίνουν τη Δευτέρα. Τη Δευτέρα. Θα γίνουν Δευτέρα διορθώσεις. Να πω Παρασκευή. Και Παρασκευή τη Δευτέρα. Γιατί έχουμε ανεβάσει ήδη εμείς τώρα κάποια. Ναι, έχουμε ανεβάσει ήδη κάποια γι' αυτό, οπότε δεν μπορούμε να ξανανεβάσουμε. Ναι, λέω να κατεβούν όλα τα θέματα. Άρα ανεβάσουμε από αύριο. Θα ανεβάσει σήμερα. Τώρα την επόμενη εβδομάδα έχετε κάποια μέρα προτίμησης? Δεύτερα από τόσο γράφουμε όλοι. Γράφουμε. Δεν ξέρω αν είναι. Σε κάτι. Το κάνουμε Τρίτη, όσο να βάλει. Άμα γράφουν Τετάρτη, το κάνουμε Τετάρτη. Το κάνουμε Τετάρτη. Δεν θυμάμαι πόσο βάζω. Θα το βάλω αργά το απόγευμα. Θα το κάνουμε, θα είναι μετά τις εξετάσεις. Άμα γράφετε, εσείς γράφετε Τετάρτη. Τώρα μπορείτε να επικοινωνείτε και με mail, έτσι. Με mail για το κάθε θέμα. Να σας λέμε γιατί από διάμετρο. Ναι. Να σου πω καμιά άλλη. Σε μένα, ναι. Μπορώ να σας λέω εγώ ποιο είναι το σωστό και θα δούμε αν υπάρχει κάποιο λάθος στα θέματα και δεν το δούμε και σήμερα αυτό τώρα. Alright. Να σας δείχνουμε για μια διάσταση. Ναι, τελειώνουμε την καύση. Να δούμε λιγάκι την Κωνσταντίνα που θέλει τις σημειώσεις της καύσης. Στο παράδειγμα 1. Μπορείς να πεις διαφάνεια? Είναι λίγο παραπάνω. Τα 30 μόλ αζότου, το παίρνετε από κάτω. Αζότου. Όχι, είναι, το άζωτο είναι 79/21 επιταμόλ του οξυγόνου. Είναι η αναλογία. Στο παράδειγμα 2, στην εκεί που απολογίσατε την ονομαστική ισχύ του μυστροβίου. Πιο κάτω άλλο παράδειγμα. Εδώ. Στο παράδειγμα 2 και άλλο. Επάνω. Εκεί που λέτε απόδοση διάταξης καυστήρα μυστροβίου. Ναι. Παίρνετε, υπολογίζετε την ονομαστική ισχύ που είναι 7,2 ΜΒ. Ναι. Και μετά όμως την απόδοση γιατί παίρνετε το μισό. 7,2 ΜΒ. Εκεί κάτω, ας πούμε, που διαιρείτε, παίρνετε ουσιαστικά το 3.506,5 είναι το μισό με το 7,2. Ναι, γιατί το 10.768 Ναι. είναι η κατώτερη θερμογόνο δύναμη ανά κιλό βιομάζας. Οπότε θα πρέπει να βάλω το W electric ανά κιλό βιομάζας. Το W electric το κανονικό είναι για αυτό το εργοστάσιο που τροφοδοτείται με 2 κιλά βιομάζας ανά σεκόντ. Άρα το ανά κιλό βιομάζας από σύμπτωση είναι αυτό δια 2. Αναλόγως
αν ήταν με 1 κιλό. Αν ήταν με 3,18 κιλά, θα έπρεπε να το διαιρέσουμε με 3,18 κιλά. Την ονομαστική του διελέκτρικα. Κύριε, στο μη τάφος δεν είναι η θερμότητα. Γιατί βάζετε το τάμπλο ηλεκτρικό στην κάθοδο? Γιατί το λέω νιτάφ. Είναι το νη θέρμα. Νομίζω είναι το νη total. Γι' αυτό έχω βάλει τάφ. Το δείκτη τάφ. Ναι, αυτό θα μπορούσα να το... Αλλά πώς είναι όλες τις διάταξεις. Πώς να το βάλω? Είναι το νη gas turbine πάνω. Να το γράψω νη total, να μην μπερδεύει. Για τους επόμενους τώρα εσείς. Ναι, γιατί θα το βάλετε αυτό. Οκ, με την καύση. Μετά. Να σας πω, στο 40. Ναι. Δεν είναι... Είναι το PR1 επί P2 προς PR1. Ναι. Πού είναι ο άλλος? Την ίδια ερώτηση έχω και εγώ να κάνω. Επειδή τα έστειλα χθες, ακόμα δεν έχω διόρθωση για κάτι συγκεκριμένο. Απλώς χθες έτσι όπως τα εκλολόγησα... Εσείς στείλατε χθες, αλλά τελικά οι διορθώσεις είχαν πιο πριν. Λίγο πιο πριν, ναι. Τώρα, ναι. Κατεβείτε λίγο παρακάτω που έχει κάτι κοκκινό. Για να μας βγει το ισοζύγιο 0, είπατε ότι πρέπει να αλλάξουμε το οξυγόνο. Ναι. Αλλά για να γίνει εκείνο 0, το κόκκινο που είναι 0, πρέπει να έχουμε βάλει κάποια παράξη μέσα. Βέβαια. Η πράξη είναι το ισοζύγιο ενέργειας του καυστήρα. Είναι το ΔΧ της αντίδρασης, συν την αισθητή θερμότητα. Το ΔΧ της αντίδρασης είναι η κατώτερη θερμογόνο δύναμη του παραγόμενου αερίου. Συν την αισθητή θερμότητα που εισέρχονται τα παέρια. Ναι, που εισέρχονται. Συν το H2, για να το πω στο. Είναι έτοιμη η αισθητή θερμότητα αέρα καύσης, είναι έτοιμη εδώ πέρα. Οπότε, όχι το H2, είναι... Να, το βλέπετε λοιπόν τον τύπο, έτσι. Είναι από τον αεριοποιητή κατώτερη θερμογόνο δύναμη του αερίου, κιλοτζάουλ ανακυβικό, μισό λεπτό εδώ, μήπως είναι κιλοτζάουλ ανά κιλό βιομάζας, γιατί η αισθητή θερμότητα είναι κιλοτζάουλ ανά κιλό βιομάζας.
Μετά είναι κιλοτζάουλ ανά κιλό βιομάζας η αισθητή θερμότητα των απαερίων. Και το άλλο ναι, οπότε και εδώ αυτό είναι κιλοτζάουλ ανά κιλό βιομάζας. Μείον την αισθητή θερμότητα των απαερίων του καυστήρα που είναι το άθροισμα των ολοκληρωμάτων. Αισθητή θερμότητα κιλοτζάουλ ανά κιλό βιομάζας, κατώτερη θερμοκόνο δύναμη κιλοτζάουλ ανά κιλό βιομάζας, αισθητή θερμότητα αέρα σε κιλοτζάουλ ανά κιλό βιομάζας, και αισθητή θερμότητα απαερίων κιλοτζάουλ ανά κιλό βιομάζας. Συν την κουθουδού, συν την αισθητή του παραγόμενου αερίου, συν την αισθητή του αέρα καύσης, μείον την αισθητή των απαερίων. Οκ. Ναι. Εκεί που υπολογίζετε την απόδοση όλης της διαδικασίας, το EIGSSF, αυτό το 15.736 πώς προκύπτει? Είναι η κατώτερη θερμογόνο δύναμη της βιομάζας. Το 15.736. Ναι. Κάτι ακόμα λίγο τη διάλυση. Ναι. Στο παράδειγμα 2, λίγο πιο πίσω. Βασικά στο παράδειγμα 1. Στο παράδειγμα 1. Στην απόδοση του τέλους, ναι. Εκεί που υπολογίζουμε την κουθουδού, αυτό το 25 συν 2,3 τι είναι? 2,3 μολ νερού εισέρχονται με τη βιομάζα και 25 μολ νερού παράγονται από την καύση του υδρογόνου της βιομάζας. Άρα 25 από την καύση, ναι. Σωστά. Ο φόντος των διαβανιών φαίνεται στον πίνακα τι είναι. Κάτι σαν φυτά. Κάτι σαν φυτά, ναι. Καλά. Σαν καλαμπόκια, ναι, καλαμπόκια είναι. Στο YouTube όμως δεν είμαι σίγουρος τι φαίνονται. Στο YouTube μεταφράζεται. Ναι, τα γράμματα. Στο 8ο είναι αυτό που έχουμε ανοιχτό, τις αεριοποίησεις, Στο κελί F67. Τι πρέπει να συμπληρώσουμε? Τίποτα. Το έβαλε λάθος. Τι? Το έβαλε λάθος. Γιατί συμπλήρωσες. Α, ναι. Το έχεις ξανακάνει αυτό. Να το ξαναστείλετε όμως στο YouTube. Μμ? Να το ξαναστείλετε στο YouTube. Ναι, το έχω σημειώσει να ξαναστείλω και την αεριοποίηση. Σε εμάς όμως που είναι... Σε εμάς δεν είναι καφέ τώρα.
Μήπως το πάρει και λίγο σε εμάς λάθος πάλι. Όχι, αυτός άμα το δει καφέ, εδώ θα το κάνει. Συγγνώμη, η βαθμολογία από ποιον βγαίνει? Η βαθμολογία να ασκήσω. Από το αυτόματο το πρόγραμμα. Το πρόγραμμα παρά μόνο βαθμολογία. Τότε είναι τίμημα όμως που πρέπει να το αλλάξουμε και το Δεν είναι, γιατί καλά θα διορθωθούν έτσι κι αλλιώς, αλλά το... Ναι. Πώς θα το κάνουμε το μάθημα αυτό, φαντάζομαι, έτσι στις σχέσεις. Τουλάχιστον το χρόνο της ίδιας μας. Όχι, θα πρέπει να τις αλλάξω. Αλληλίγου, δεν ξέρω. Δεν σε δούμε να αλλάξει. Θα βρω. Θα βάλω εδώ άζωτο, θα βάλω άζωτο, θα βάλω... Κάνει πιο συνδυασμένο κύκλο. Πιο συνδυασμένο. Εμείς εδώ κάνουμε θερμοδυναμική 5 φορές διαφορετικά. Κάθε χρονιά αλλάζει. Αυτό σημαίνει ότι το μάθημα εξελίσσεται. Ναι. Τι. Εμείς εξελιχθήκαμε. Σαν τα Pokemon. Λοιπόν, εμείς έχουμε και σε άλλη άσκηση θεματάκια. ωραία, με αυτήν όμως, Όχι, με αυτό. αυτή δεν έχει το λόσωστη. Ναι, δεν την ακουμπήσαμε καν. Σε αυτήν κάτι άλλο αεριοποίηση. Εγώ δεν έχω να πω με διορθώσεις, δεν έχω να πω. Οπότε είπαμε άλλο εργαστήριο την άλλη Τετάρτη. Θα βάλουμε εργαστήριο την άλλη Τετάρτη. Φροντιστήριο την άλλη Τετάρτη. Να ρωτήσω γενικά κάτι. Πρέπει να βγούμε μαθημένο το εργαστήριο για να ξέρουμε να τελειώσουμε το μάθημα. Όχι. Όχι. Κάτι είχατε πει στην αρχή ότι... Με τους βαθμούς από το εργαστήριο, παίρνετε και βαθμό από το εργαστήριο που έχετε το θέμα του εργαστηρίου, έτσι. Από εκεί και πέρα το εργαστήριο εμπλέκεται κι αλλιώς στη βαθμολογία. Δεν είχατε πει ότι θα μας δίνετε μια εβδομάδα. Ναι, ένα 10%. 10% του βαθμού. Που θα στηρίζετε σε τι πράγμα, αν το παρακολουθήσετε ή όχι. Στην αναφορά που στείλουμε με τις ζωγράφειες. Στείλετε και αναφορά, άρα. Θα πάρετε βαθμολογία στην αναφορά. Δεν ξέρω, δεν ξέρω. Με τους παλιούς τι γίνεται που δεν είχαμε εργαστήρια. Πάλι κόβονται για πάντα από παντού. Ναι. Ποιο? Στο Biogas. Το 9. Αυτό κάνετε τίποτα? Κάναμε, αλλά πάλι δεν έχω... Δεν έχετε διορθώσεις. Οπότε να στείλει διορθώσεις και αύριο. Έχετε κάποιες απορίες εδώ? Σχετικά με το κόκκινο κελί πάνω, τη δυναμικότητα που είχατε πει να το κάνουμε κατά 0,5 μεγαλύτερο. Ναι, στρογγυλοποιείται στο αμέσως μεγαλύτερο 0,5 ή ολόκληρο νούμερο. Στο αμέσως μεγαλύτερο ακέραιο πολλαπλάσιο του 0,5. Δηλαδή, ας πούμε, αν μας βγει 0,6, θα το βάλουμε 1. Άμα σας βγει 8,38, θα το βάλετε 8,5. Αν βγει 8,58, θα το βάλετε 9. Αυτό μπορούμε να το βάλουμε χειροκίνητα εμείς. Ναι, πρέπει να το βάλετε εσείς χειροκίνητα. Δεν υπάρχει κάποιο τρόπο να το κάνουμε. Τώρα που περνάει το μυαλό μου, ναι, αν θα μπορούσε να είναι το ακέραιο μέρος το έχει. Αλλά πώς θα βάζα τώρα μες στο Excel το μεγαλύτερο ακέραιο μέρος επί 2. Θα μπορούσα να το βάλω εδώ με εντολή, αλλά θα το παίρνω από σας έτοιμο το... Και εδώ πέρα στο χρόνο πληρωμής, γιατί είχατε πει στην προηγούμενη άσκηση ότι ήταν τελικά τα
ίδια προσχατάρα. Όχι, ίδια. Στην στην καύση το άλλαξα, στην αεριοποίηση το είχα... Νομίζω ρε παιδιά ίδια πρέπει να το είχα. Με τον εαυτό μου. Που αντέχει να πονάει. Το σωστό ποιο είναι? Το σωστό είναι ίδια διαφορά. Ίδια. Είναι τα οικονομικά. Πάρε καλά το ένα. Και βάζετε 0,75 στην υπομολόγηση. Δεν φαντάζομαι. Ναι, εδώ πρέπει, Γιατί στην κάτω ήταν 0,75. Έφυγε. Τι, άλλο. Οπότε χρειάζεται μια διόρθωση να σας έρθει άμεσα. Μπαϊογκάς στείλατε. Ναι. Εσείς. Εμείς με το ζωή που ξεκινήσαμε. Εσείς, βιοαέριο. Εμείς θα κάνουμε προς το παρόν μόνοι μας. Σε λίγο καιρό θα δούμε τι θα στείλουμε. Έχουμε κάποια τεχνικά προβλήματα. Είναι ένα process εξέλιξη. Κασιούλης, εσύ. Φίλιος, φιλοκτήμων. Θεόφιλος. Θεόφιλος γιατί το θεοφύλακτος δεν το πες. Α, θεοφύλακτος, πώς. Θεοφύλακτος. Για πτάσεις λέμε. Κάποια οποιαδήποτε. Στη 2 είχαμε ένα θέμα εμείς. Βγάζουμε αυτά που θέλετε να βγάλετε κι εσείς, αλλά μας το πάρετε το Ελλάδα. Θα πρέπει να γίνεις πολύ πιο συγκεκριμένος. Να το δούμε το 2. Γεια. Για πες. Και στην ιστορία. Θα κατεβάσουμε λίγο τις διορθώσεις. Στο 2, ναι, γιατί στο 2, πότε πήρατε διορθώσεις, γιατί πριν από κανένα μήνα περίπου ή λίγο λιγότερο. Τώρα είναι στείλαμε στην προηγούμενη διόρθωση της στείλαμε. Πότε ήτανε. Πριν. Θέλετε τις τιμές για το μη 42 να φύγει 842-16. Για μισό λεπτό. Το μη 42 το κελί. Ναι. 842-16. Το βγάζουμε 842-16. Και το βγάζουμε τόσο. Μαζί με το correct value 2 σου. Δεν πρέπει να το ελέγχει, παιδιά, αυτό. Το 42 δεν πρέπει να το ελέγχει. Δεν το ελέγχει. Δεν μπορεί να σας λέει λάθος το μη 42. Ναι, μας λέει correct value αυτό. Correct value, ναι. Τόσο το βγάζουμε. Ωραία. Άρα το διαβάζει κάτι άλλο. Γιατί το λάθος που είναι. Μα αυτό που ψάχνουμε. Όταν παίρνετε εσείς το correct value είναι 542 και εσείς βγάζετε 542, είναι ok, δεν υπάρχει κάποιο θέμα σε αυτό. Αυτό λέμε, ότι Ίσως μας βγάζει σφάλμα όμως. Μα γιατί μας το βγάζει τη διόρθωση. Ποιος σας βγάζει τη διόρθωση. Ότι το κελί αυτό πρέπει να... Δεν είναι αυτό το κελί, παιδιά, μες στη διόρθωση του μη 42. Βλέπετε είναι καφετή κελί, δεν είναι μες στη διόρθωση. Ναι, κύριε, αλλά πώς γίνεται να έχουμε λάθος το Q47, το R47 για παράδειγμα, που εμπλέκονται σε αυτή την μη 42. Ενώ εμείς έχουμε τη μη 42, πώς φαίνεται στην Λοιπόν, έχετε λάθος στο Q. 47. Τώρα το Q δεν είναι, στα κανονικά μου έκανα. Το Q είναι μετά, έτσι κι αλλιώς. Αλλά μας βγάζει όμως και το μη 42 ότι το correct value του μη 42 είναι 842. Ναι. Τι δεν θα μας πούμε αυτό, ότι έχουμε κάνει λάθος. Ναι, όχι, είναι check για εσάς, αν τα έχετε κάνει, αν είστε σωστοί, ναι. Μάλιστα. Μάλιστα. Εμείς θέλουμε να πούμε στο Q47 έχουμε ένα πρόβλημα. Ειδικά στο Q47. Ναι, και στην...
Πώς το υπολογίζει στο Q47? Είναι το Β13 επί 1000 Ναι. επί το άθροισμα του Β16 μέχρι το Β19. Όπα, ναι, το ΣΕ θέλει. Το ΣΕ. Γιατί είσαστε στην σταθερή κλίση μεταβαλλόμενου άξονα, νομίζω. Ναι. Και πρέπει να πάρετε το ΣΕ. Η στήλη ΣΕ. Αυτό είναι το λάθος. Σοβαρά. Δηλαδή αυτή την ομάδα αντίστοιχη. Ναι, γιατί βλέπετε, έχετε τρεις υπολογισμούς για σταθερή κλίση, μεταβαλλόμενη κλίση απλού άξονα και μεταβαλλόμενη διπλού άξονα. Στα αποτελέσματα για μεταβαλλόμενη απλού άξονα θα πρέπει να πάρετε τα κόστη για μεταβαλλόμενη απλού άξονα. Άρα και το άλλο. Και άρα και το άλλο θα πρέπει να πάρετε το μεταβαλλόμενο διπλού άξονα. Δεν το άλλο. Μάλιστα. Έτσι, έχω κάνει το στοιχείο. Ήταν το 47, το 63. Στο ΑΤ 47 με 57 με το πρόβλημα. Στα ετήσια έσοδα. Έξοδα. Έξοδα. Το 47 με 57 και εκεί, για πείτε τον τύπο. Είναι Β13 Επί Β20, θα χρειάζεται επί σε 20. επί 1000 επί Σε 20. Ναι. Δηλαδή και εκεί πηγαίνει το... Οπότε, άρα, αν είναι τέτοιες φύσεις, θα το αλλάξουμε όλα. Δεν έχω κάτι άλλο στο 2. Μάλιστα. Ένα αυτό. Δεύτερο μετά έχουμε στην άσκηση 5. Στην 5 δεν έχεις. Δεν είναι καλά. Σίγουρα. Στην 6 άσκηση τώρα. Στην 6 ήμασταν πριν από λίγο, νομίζω. Ναι, απλά τελικά έχουν και άλλα δύο παιδιά που βγαίνουν πειραμένα. Στην 6. Το Biomass Basics. Ναι. Ξεκινάμε από τη Β34. Ναι. Εμείς εδώ έχουμε βάλει την ομαλμής. Το Β28 προς τις μέρες, προς τις ώρες. Όχι προς τις μέρες, προς τις ώρες. Εδώ είναι απλά μετατροπή μονάδας. Κάνετε τα μεγατζάουλ μεγαβατόρες, πάνω από το διαιρείτε με 3600. Δεν κάνετε τα μεγαβάτ μεγαβατόρες. Αν θέλετε να κάνετε τα μεγαβάτ μεγαβατόρες, το πολλαπλασιάζετε με τις ώρες. Αν θέλετε να κάνετε τα μεγατζάουλ μεγαβατόρες, το διαιρείτε με 3600. Άρα αυτό, Β35 το ίδιο φύσεως είναι. Μετά στο G27, παραγωγή βιομάζας. Ναι. Βάλαμε ότι είναι το Β14. Σε τόνους βιομάζας αναστρέμμα. Ναι. Εμείς βάλαμε ότι είναι πώς να είναι η συστηματική απόδοση. Β14. Τι? Εμείς βάλαμε τη συστηματική απόδοση. Ναι. Β14. Ναι. Επί 100. 100. Ναι. Β14 επί 100. Είναι προς 1 μείον την υγρασία. Είναι το Β14 προς 1 μείον την υγρασία. Να μην είναι πλατεία. Το Β14 έχει ξηρή τόνη προς 1 μείον την υγρασία. Η υγρασία Δεν είναι... βάζετε την 4 μέρες. Όχι, θέλουμε... Εκεί σας λέω ξηρή, δεν σας λέω ξηρή τόνη. Δεν σας λέω ξηρή και ελεύθερη τέφραση τόνη. Άλλο το ξηρή, άλλο το ξηρή και ελεύθερη τέφραση. Θα βάλεις εκεί 100 όμως. 100 μήνες. Είχα δει το μου το ίδιο με το ίδιο. Το ίδιο φίλο. Είπατε Β14 προς Μείον την υγρασία για 100.
Παίζει να είχαμε λάθος στον τύπο και να μας το πάρει λάθος. Αυτό που κάνετε, ο τύπος που είχατε από τον άκουσα ήταν λάθος. Έχετε κάτι επί 100. Είχαμε το κερδίτρο 14, το Β14 επί 100 και τώρα μας θέλετε να το κάνουμε αυτό δια 100 μείον την. Όχι, δεν χρειάζεται καν επί 100. Δεν χρειάζεται επί 100. Ναι, η ξηρή τόνη αναστρέμα, πόση τόνη βιομάζας αναστρέμα είναι. Από τη στιγμή που έχετε μια κάποια υγρασία, είναι αυτό. Ένα μείον την υγρασία αναστρέμα. Επί 100 δεν χρειάζεται. Κανονίστε το καταλάβετε, αυτά θα υπάρχουν στην εξέταση, έτσι. Και μετά το 14. Και ένα τελευταίο μετά στο 1032 και 33. Σε ποια στήλη? G. Κέρδος παραγωγού σε ευρώ ανατόμιο. Ναι, εσείς έχετε το περιθώριο κέρδους αναστρέμα, πρέπει να το κάνετε περιθώριο κέρδους ανατόνο, γιατί κάθε στρέμμα παράγει κάποιους τόνους, και τα κόστη παραγωγού είναι οι αποσβέσεις, είναι τα ετήσια καλλιεργητικά, που είναι και τα δύο, οι αποσβέσεις με τα ετήσια καλλιεργητικά είναι ένα στρέμμα και τα διαιρείτε και με τη στρεμματική απόδοση και το κάνετε ανατόνο. Κύριε, εμείς για την πρόοδο θα διαβάσουμε από αυτές τις ασκήσεις. Τα παραδείγματα θέλω να ξεδραλύνετε και ναι, μιλήστε και αυτές τις ασκήσεις. Δηλαδή θα είναι κομμάτια αυτών των ασκήσεων. Θα πέσουν πάλι πινάκια για παράδειγμα που πέσετε στην πρώτη πρόοδο ή θα είναι μέρη αυτών των ασκήσεων. Μπορεί να είναι η αεροποίηση, ας πούμε, χωρίς στροβίλους. Και να είναι η καύση με στρόβιλο. Και μετά η χώνευση χωρίς... Δεν θα θέλετε να γεμίσουμε κελιά πάλι, δεν θα θέλετε. Όχι, δεν θα έχουμε Excel εκεί. Εκεί θα έχετε... να στο βάλω σε κελιά. Αυτό νομίζω το έχω κάνει μια φορά, νομίζω είναι καλό. Ναι, είναι... οργανώνει περισσότερο το αποτέλεσμα. Θα θέλω να κάνω το Ιθανέ. Θα θέλω να κάνω. Τα παλιότερα. Ναι, βέβαια. Ναι. Να κάνω μια ερώτηση, κάτι ρωτήσω από το θέμα. Ναι. Σε ένα θέμα εδώ πέρα, μας λέτε έκταση αεροποίησης για την ξηρή βιομάζα. Σας λέω έκθεση αεροποίησης, πώς το λέω ακριβώς, πώς το λέω. Έκταση αεροποίησης είναι 90% της ξηρής βιομάζας. Ναι. Λοιπόν, για να υπολογίσω το υπόλοιπο, θα πολλαπλασιάσω ένα μείον την έκταση της αεροποίησης. Την έκταση 100. Ναι. Επειδή μας λέει ξηρή ένα μείον το ανώδυνο πεντέτρα. Όχι. Τι θέλεις να βρεις? Θέλω να βάλω το υπόλοιπο της βιομάζας. Σε τι μονάδες θέλεις να το βρεις το υπόλοιπο? Σε μόνο νεκρό. Σε μόλ. Σε μόνο νεκρό. Το υπόλοιπο θα βγαίνει. Δεν ξέρουμε το μοριακό του βάρος. Δεν είναι άκουσα το υπόλοιπο. Αυτό μας δίνει και τη σύσταση του υπόλοιπα. Ναι, η σύσταση θα στη δίνει. Μπορείτε να βρείτε στο υπόλοιπο πόσα μόλα άνθρακα έχετε. Όχι όμως το υπόλοιπο σε μόλ ένα κιλό. Άλλο να βρείτε το υπόλοιπο σε μόλ και άλλο τον άνθρακα του υπολείμματος. Έχετε κάποιο χαρτομάτιλο? Όχι, δεν χρειάζεται. Με το τι. Για προσδιώξε λίγο καλύτερα τι θέλεις να υπολογίσεις. Θέλω να υπολογίσω τι θα έχω σαν υπόλοιπα σε μονάδα αεροποίησης, τέλος πάντων. Ναι, τι θα έχεις σαν υπόλοιπα, αυτό που λες σαν τι, το οποίο είναι πολύ ασαφές. Τι
Τι θα έχει ένα υπόλοιπο? Θα έχει τέφρα, άνθρακα, υδρογόνο και οξυγόνο. Και αυτό απαντάει στο τι. Αυτό το τι μονάδες θέλει να έχει? Εδώ πέρα το υπολογίζει σε μόνο ένα κιλό. Για κάθε για τη σύσταση σε μόνο. Το υπόλοιπο είναι σε μόνο ένα κιλό. Έτσι μας το έχει. Ναι, αυτό είναι η σύσταση του υπολείμματος. Ναι, τη σύσταση. Θέλετε να υπολογίσετε τη σύσταση του υπολείμματος. Σε μόνο ένα κιλό υπολείμματος. Έχετε στο υπόλοιμα, έχετε άνθρακα πόσο της εκατό? 90. Μετά υδρογόνο. Όχι 9. Όχι 1. Και 9% οξυγόνο. Και 9% οξυγόνο. Δηλαδή έχετε 900 γραμμάρια άνθρακα ανά κιλό υπολείμματος, 10 γραμμάρια υδρογόνο ανά κιλό υπολείμματος, 90 γραμμάρια οξυγόνο ανά κιλό υπολείμματος. Δηλαδή 900 δια 12 μολ άνθρακα ανά κιλό υπολείμματος, 10 δια 1 μολ ατομικού υδρογόνου ανά κιλό υπολείμματος, 90 δια 16 μολ ατομικού οξυγόνου ανά κιλό υπολείμματος. Ναι, αυτό το κατάλαβα. Ναι. Επειδή μας λέει ξηρή βιομάζα. Κάπου θα λέει μέσα στο υπόλοιπο. Επειδή μας λέει ότι η έκταση είναι 90% της ξηρής βιομάζας. Θέλει να πολλαπλασιάσουν. Έκταση 90% της ξηρής βιομάζας. 1 κιλό ξηρής βιομάζας δίνει 0,1 κιλό υπόλοιπο. Άρα το υπόλοιπο σας είναι 0,1 κιλά ανά κιλό ξηρής βιομάζας. Θέλετε να το βρείτε αυτό ανά κιλό συνολικής βιομάζας. Ναι. Έχετε, πώς είναι η υγρασία? 15. Ναι. Έχετε 0,85 κιλά ξηρής βιομάζας ανά κιλό βιομάζας. Πρέπει αυτό με αυτό, πολλαπλασιάζει το 0,1 και σας βγαίνει 0,085 κιλά υπολείμματος ανά κιλό βιομάζας. Και αν αντί μας έδινε την έκταση σε ξηρή βιομάζας, μας δίνει έκταση ξερ βιομάζας όμως. Ποια είναι η διαφορά? Θα είχατε υπόλοιμα 0,1 κιλά ανά κιλό ξερ βιομάζας και θα είχατε πόσο είναι η τέφρα? 0,8 κιλά ξερ ανά κιλό βιομάζας, όπου αυτό είναι 1 μείον 0,15 μείον 0,05. Επίσης, επειδή αυτό δεν έχει τόσο νόημα εδώ κάτω, ας το αφήσουμε απ' έξω, είμαστε ότι έχετε 0,085 κιλά υπολείμματος ανά κιλό βιομάζας. Πόσα κιλά οργανικό μέρος έχει το υπόλοιπο? Αυτά τα 0, η τέφρα είπαμε ότι είναι 5% στη συνολική βιομάζα. Οργανικό μέρος υπολείμματος είναι ίσο
με 0,085 κιλά υπολείμματος ανά κιλό βιομάζας, μείον 0,050 κιλά ανόργανα, τέφρα, ανά κιλό βιομάζας. Είναι ίσο με 0,035 κιλά οργανικού μέρους υπολείμματος ανά κιλό βιομάζας. Ναι, αυτό το ζητούσα και μέσα στο θέμα της άσκησης. Ναι. Πες του Κυριακό. Έχω κάνει προϊόντα της αναερομιάς. Από το θέμα. Ναι. Ναι. Βασικά τώρα υπολογίζεται το σταθερό άνθρακα στην τροφοδοσία, αλλά δεν καταλαβαίνω πώς το υπολογίζεται. Ο σταθερός άνθρακας στην τροφοδοσία θα είναι ο σταθερός άνθρακας στη μία βιομάζα, επί τους τόνους της μίας βιομάζας, συν το σταθερό άνθρακα στην άλλη βιομάζα, επί τους τόνους της άλλης βιομάζας, όλο αυτό διά τους συνολικούς τόνους βιομάζας. Εσύ μιλάτε για την άσκηση που μας βάλει για το σπίτι. Ναι. Ναι. Αλλά ας πούμε πώς υπολογίζουμε το σταθερό άνθρακα. Υπάρχουν βέβαια το πώς κάνει κανείς τις πράξεις με τα ποσοστά. Υπάρχουν πολλές λογικές που μπορεί να καταλήξει στο ίδιο σωστό αποτέλεσμα. Έτσι, πώς υπολογίζουμε το σταθερό άνθρακα ο σταθερός άνθρακας total είναι ο σταθερός άνθρακας της βιομάζας 1 επί την παροχή της βιομάζας 1. Συν το σταθερό άνθρακα της βιομάζας 2 επί την παροχή της βιομάζας 2 προς την παροχή των δύο βιομαζών. Το F1 και το F2 είναι σε τόνοι ανά έτος ή κιλά ανά σεκόντ, όπως θέλετε. Το FC1 και το FC2 και το FC total είναι σε επί της 100 κατά βάρος. Το FC1 είναι το total solids 1 μείον το volatile solids 1 μείον τα ανόργανα του 1 και θα πρέπει αυτά να είναι όλα στις ίδιες μονάδες. Επί της 100 δηλαδή. Ναι. Θα μπορούσε να είναι επί της 100 κατά βάρος των total solids, θα μπορούσε να είναι επί της 100 κατά βάρος της βιομάζας. Νομίζω αυτά. Δεν έχουν λογική να εκφραστούν. Ή το ένα ή το άλλο.
Και το αποτέλεσμα θα είναι αναλόγως. 20% κατά βάρος στο total solids που έτσι δίνεται έτσι. Αυτό νομίζω δεν το χρησιμοποιούμε, δεν μας νοιάζει η εργασία. Το παίρνουμε μόνο σε 1% κατά βάρος στο total solids. Οπότε αυτό είναι μονάδα. Μονάδα ή 100%. Να το βάλει είτε έτσι είτε αλλιώς. Αυτό το θέμα με τις αναλογίες, η ανάμειξη ρευμάτων, είναι να εκφράσεις τα ποσοστά του ενός ως ποσοστό ενός μέρους του συνολικού ποσοστού. Να κάνεις τα κιλά μόνο τα μόνο κιλά. Αυτές οι απλές πράξεις που κάνει μία διαίρεση με έναν προπλησιασμό. Αυτές έχουν τη δυσκολία ότι είναι πολύ εύκολες. Και είναι τόσο εύκολες που δεν μπορείς να σκεφτείς τόσο εύκολα για την ώρα. Και δεν σε αποκλείεται. Να ρωτήσω κάτι άλλο. Υπάρχει περίπτωση γενικά στην αντίδραση της νερόπης φωνικής. Ο συντελεστής του νερού που υπολογίζουμε να είναι δικός. Δεν το έχω τσεκάρει, μπορεί να. Γίνεται. Ας πούμε μας βγει είναι λάθος. Όχι. Άλλες φορές καταναλώνει, άλλες φορές παράγει. Πάντως, κοίτα να δεις τώρα πόση είναι ώρα, επειδή είναι φροντιστήριο, κάνουμε περίπου 1,5 ώρα μάθημα. Και δεν εμφανίστηκε συμπτώματα διάλυσης στην τάξη. Δεν ξέρω να μιλάνε όλοι με όλους. Πρέπει να υπάρχουν ένα νούμερο συνήθως. Πάνω από 30 άτομα αρχίζει κάτι. Ναι, και πάνω από 45 λεπτά αρχίζουν αυτά. Αλλά νομίζω ότι δεν ήταν όλες συμπυκνωμένοι στις ερωτήσεις των άλλων, ας πούμε. Ύστερα είναι και φροντιστήριο, υπάρχει και το άγχος. Να εξετάσω. Μισό λεπτό να ρωτήσω, για πείτε. Εμείς στην άσκηση 5, ας πούμε, μας βγάζει ολόκληρος πίνακες λάθος. Ωραία. Που τους έχουν πάρει όμως τα δεδομένα. Εμείς όμως δεν έχουμε πει. Λοιπόν, πάμε στην άσκηση 5 να δω τι εννοείται το ολόκληρος πίνακες λάθος που ακούγεται κάτι σαν, ας πούμε. Λέτε στην άσκηση 5 που είναι. Αυτό, αυτό ήταν στην πρώτη πρόοδο. Ναι, ναι. Δηλαδή, ας πούμε, στο γιώτα. Γιώτα 4. Πρέπει να βάλουμε ότι είναι ίσο με το κελί, να μην βάζουμε την τιμή 100 για παράδειγμα. Λοιπόν, εδώ τώρα υπάρχει ένα θεματάκι. Βάλατε 60-10 τώρα. Εμείς το βάζαμε χειροκίνητα τώρα. Εμείς λέγαμε ότι είναι 100. Ενώ εσείς λέτε ότι είναι ίσο με το. Ναι, εδώ τώρα τα νούμερα τα παίρνουμε από εδώ κάπου και τα έχουμε τα σωστά δεκαδικά. Άμα έχετε πάρει λάθος, βλέπετε είναι 85,779. Θα πρέπει να το πάρετε από εδώ με ίσον για να πιάσετε τα δεκαδικά σωστά. Πρώτον. Ναι, αφού βάζουμε όλο ολόκληρο τον αριθμό. Όχι, τις είναι γραμμένες, 85,879. Ναι, αλλά εδώ τώρα δεν ξέρω αν υπάρχουν παραπάνω δεκαδικά. Ευτυχώς δεν έχει. Δεν έχετε παρακαλώ. Μας γράφει και το βίντεο, Μας βλέπουν σε όλο τον κόσμο. Δηλαδή, μαζί με το κελί, ότι είναι ίσο με το τάδε για πίσω. Ναι, αυτό είναι καλύτερο. Εδώ τώρα σε αυτό το θέμα, για να δω λιγάκι πώς είναι οι διορθώσεις, γιατί νομίζω ότι σε αυτά τα πρώτα θέματα, κάτι τώρα που το ανέρασα στα τελευταία, υπάρχουν, ναι, βλέπετε εδώ τι γίνεται. Αυτός όλος ο πίνακας έχει τον αριθμό προτεραιότητας 1. Όπως και αυτά εδώ έχουν τον αριθμό προτεραιότητας 1 και αυτά έχουν τον αριθμό προτεραιότητας 1. Αυτά που έχουν τον αριθμό προτεραιότητας 1 είναι αυτά που προκύπτουν χωρίς πράξη κατευθείαν τους πίνακες. Είναι ίσον με αυτό. Ίσον με αυτό. Το παίρνετε εσείς μέσα από τον πίνακα. Τώρα εδώ τι γίνεται όμως. Αν ένα από όλα αυτά είναι λάθος, σε αυτό εδώ το πραγματάκι εδώ μέσα, ένα να είναι λάθος, σας λέει ότι είναι λάθος όλα. Σας λέει είναι λάθος από εδώ σε εδώ. Και σας το μετράει σαν ένα λάθος. Ναι, έτσι μας το πράγμα. Σας το μετράει σαν ένα λάθος, αλλά δεν ξέρετε ποιο είναι το λάθος. Οπότε εντάξει, σε αυτή την άσκηση και εδώ είναι καλά να διορθωθεί. Ναι. Να πω να γίνουν αναλυτικά οι προτεραιότητες στην άσκηση 5. Νομίζαμε ότι αυτό δεν θα επηρέαζε, ας πούμε, αλλά να γίνουν. Εντάξει, εμείς στο συγκεκριμένο σημείο, ας πούμε, είναι ότι απλά τα βάλαμε μέσα από τα νούμερα εμείς με copy-paste. Δεν βάλαμε ίσον με το κελί που αντιστοιχεί. Ναι, αλλά σου λέει ότι σίγουρα θα έχεις λάθος. Αν έχεις λάθος ένα από αυτά, στα δείχνει λάθος όλα. Δεν σου λέει πού ακριβώς είναι το λάθος.
να ξαναστείλω εμείς την πέντε, ας πούμε, χωρίς διόρθωση ή να διόρθωση. Όχι, άμα σας λέει ότι έχει λάθος εδώ, να βρείτε που είναι το λάθος εδώ τώρα πρέπει. Θέλω να το δω. Καλώς, μάλιστα. Να δείτε το από εδώ, θα υπάρξει εδώ στο βίντεο. Αυτό είναι έτσι κι αλλιώς μεταφορά από τα δεδομένα. Αυτή είναι η μια. Υπάρχει στο βίντεο μετά από Ακριβώς τα ίδια. Ακριβώς τα ίδια. Τότε, αν τα έχετε πάρει με copy-paste, μπορείτε να πάρετε στο προστατευμένο αρχείο copy-paste. Ναι, απλά πάει πιο λιτή. 85,87,9. Εδώ το δίνει 85,88, ενώ μέσα στο κελί το αριθμό μεγάλο. Ναι, αυτός ο διορθωτής βλέπει τον αναλυτικό αριθμό. Δεν βλέπει αυτό που βλέπετε εσείς. Δεν βλέπει το 85,88, βλέπει το 85,879. Άρα θα κάνουμε ένα ίσον τα Ναι, άλλα. καλώς. Καλώς, θα βρεθούμε και το σας παίρνω τελευταίες. Έχεις κάτι άλλο? Όχι, είμαστε εντάξει. Ναι, να το πείσω. Ναι. Στην αεριοποίηση. Υπολογίζουμε την. Όχι με το σχετικά με το θέμα. Ναι. Θέλουμε να υπολογίσουμε την κούφου του υπολείμματος. Ναι. Την υπολογίσαμε. Και μετά με βάση αυτήν θέλουμε να υπολογίσουμε τη θερμότητα των κάψεων του υπολείμματος. Πρέπει να πολλαπλασιάσουμε την κούφου του υπολείμματος με τη μισή ποσότητα. Με τα κιλά οργανικού μέρους υπολείμματος ανά κιλό βιομάζας. Ναι, αλλά με τη μισή της ποσότητα είναι ολόκληρη. Γιατί με τη μισή? Με τη μισή πιανού? Με τη μισή. Όχι του οργανικού μέρους. Όχι, αυτά που μένουν. Το υπόλοιμα αποτελείται από το οργανικό μέρος και τα όργανα. Εσείς έχετε υπολογίσει την κούθουδη του οργανικού μέρους, ανά κιλό οργανικού μέρους. Θα πρέπει να την πολλαπλασιάσετε με τα κιλά οργανικού μέρους υπολείμματος που έχετε ανά κιλό βιομάζας. Οπότε δεν παίρνουμε κάποιο μισή, δεν πολλαπλασιάζουμε τη μισή ποσότητα. Με ολόκληρη ποσότητα. Μισή ποσότητα ποιανού πράγματος? Μισό να σας πω ένα θέμα γιατί. Ένα παράδειγμα φυσικά από εδώ πέρα μέσα με βέβαιξη. Στη διάλυση που μας κάνετε μέσα στο μάθημα, μας λέει ότι το υπόλοιπο μας στοιχεί στο 10% της ξένης βιομάζας. Μας λέει μέσα ότι το υπόλοιπο μας στοιχεί στο 10% της ξένης βιομάζας. Ναι. Δηλαδή είναι το υπόλοιπο 0,1 κιλό. Επειδή στο υπόλοιπο περιέχεται και όλη η τέφτα, που είναι 0,05 κιλά, θα προσθέσει 0,05. Μπράβο. Δεν είναι το διαδύο, επειδή τυχαίνει και το οργανικό μέρος είναι. Ναι, τυχαίνει το οργανικό μέρος να είναι το μισό του συνόλου του υπολείμματος, γι' αυτό φαίνεται διαδύο. Έτυχε στην άσκηση, δεν είναι διαδύο πάνω. Όχι, δεν είναι διαδύο. Αυτό κατάλαβα. Νόμιζα είναι διαδύο πάνω. Παραιτηθήκατε, αυτό είναι όλο. Πετάξτε λευκή πετσέτα, δεν έχει άλλες ερωτήσεις. Αυτά είναι. Τώρα να δούμε λίγο τις κοσμολογίες και τα θέματα. Ναι, αυτό έχω σημειώσει να σε έρθουν αύριο διορθώσεις αν είναι δυνατόν. Μας κάνει να κατέβουμε πιο πολύ για να ξαναστείλουμε τώρα τι έχουμε να αλλάξουμε με βάση αυτά που είπαμε σήμερα στο μάθημα. Ναι. Να βγάλω τόσο ανακοίνωση, γιατί υπάρχει κάποια παράδοση. Τι ανακοίνωση να βγάλω? Ότι άμα είναι να κατεβάσετε, να το πείτε. Τι κάποιο μπορεί να κατεβάσει. Και δεν το ξέρω. Τι να κατεβάσω, θα κατεβεί βαθμολογία. Θα γίνει σου η διόρθωση. Α, ναι, να βγάλω και μια ανακοίνωση ότι. Ναι, θα βάλω στην ανακοίνωση ότι θα γίνεται διόρθωση κάθε Δευτέρα και κάθε Παρασκευή. Τώρα συζητήσουμε το Κωνσταντιναδάκι ή κάθε Δευτέρα ή κάθε Παρασκευή ή κάθε Δευτέρα και Παρασκευή. Κατά πόσο μπορεί και ο Γιάννης. Θα βγει αυτό σε ανακοίνωση. Στην αεριοποίηση, στο παράδειγμα, όταν έχουμε τα 50 γραμμάρια νερού και λέτε 2,3 μόλι νερού, αυτό προκύπτει από το 50 διερώτηση του μορφικού. Ναι. Και βγαίνει. Αυτό νομίζω. Όταν το κάναμε το Πεντεράκι. Όχι, βγαίνει γιατί το πολλαπλασιάζει και με την. Είναι ξηρή βιομάζα.
Ναι, γιατί εγώ θυμάμαι ότι τα 10 βγαίνουν 5,55. Τα 5 βγαίνουν 5,55 δια 2. Το 5,55 δια 2 είναι 2,27. Δίκιο έχεις. Στο παράδειγμα 1. 50 γραμμάρια δια 18 πόσο κάνει? Εδώ αυτό τώρα πρέπει να... Ναι. 2,8 δηλαδή. Ναι. Αυτό επηρεάζει όλη τη λύση της άσκησης. Πώς διορθώνεται αυτό τώρα? Διορθώνεται ανακοίνωση για το λάθος στη διαφάνεια 10 της αεριοποίησης. Θα μας αλλάξουν στο ζύγιο μετά, έτσι. Δεν θα το αλλάξω. Μπορώ να το αλλάξω και να το ξανανεβάσω. Ναι. Μάλλον αυτά. Ωραία. Αξιολογήσεις πάλι θα φέρω στις εξετάσεις να κάνετε αξιολογήσεις, να έχετε συνολικά να δείτε και τα θέματα, μετά να αξιολογήσετε. Μου βάλω το 0, πάλι σε όλο. Έχεις να μας βάλει δεύτερο θέμα. Αποκλείεται. Πόσες ώρες γράφουμε το μάθημα? 3.